Στις ακαδημαϊκές διαδρομές συναντούμε μια γυναίκα που αφιέρωσε τη ζωή της στην επιστήμη των δασών, όχι ως θεωρία, αλλά ως ευθύνη απέναντι στο μέλλον. Η πρόεδρος του Τμήματος Δασολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, Παρασκευή Αλυζώτη, ανοίγει τη δική της προσωπική και επιστημονική διαδρομή. Από τα μαθητικά χρόνια στο πειραματικό σχολείο, μέχρι τα ερευνητικά εργαστήρια της Αμερικής και τις ευρωπαϊκές πολιτικές για την προστασία των δασών, μιλάει για επιλογές, δυσκολίες, επιστήμη, εξουσία, ευθύνη και έναν κόσμο που αλλάζει πιο γρήγορα από όσο αντέχουν τα δάση του. Μια συζήτηση για τη γνώση, τη φύση, τη μνήμη και το μέλλον. Ποια ήταν εκείνη η πρώτη στιγμή που θυμάστε τον εαυτό σας μέσα στη φύση? Μέσα στη φύση. Τη θυμάμαι στη φύση, τον εαυτό μου θυμάμαι στη φύση από πολύ μικρή, διότι ο πατέρας μου καταγόταν από ένα ορεινό χωριό της Φωκίδας. Οπότε είναι ένα χωριό μέσα στα έλατα, μέσα στις ελιές, μέσα στη φύση την άγρια, στα λουλούδια, στα αγριολούλουδα. Είχα μια γιαγιά η οποία ήταν εξαιρετική, με έβαζε στο άλογο και με πήγαινε καβάλα να κάνουμε όλες τις αγροτικές δουλειές μαζί, οπότε την ακολουθούσα από πίσω πάντοτε. Άρα λοιπόν στην περίοδο των διακοπών μου, επειδή γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη που ήταν αστικό περιβάλλον, ήμουνα κοντά στη φύση, αγαπούσα πάρα πολύ τα ζώα και συνεχίζω να τα αγαπώ. Οπότε η πρώτη μου επαφή με τη φύση και η στενή μου σύνδεση ήταν από τα πολύ παιδικά μου χρόνια. Ως μικρή θυμάστε να έχετε την αίσθηση ότι βρίσκεστε σε ένα περιβάλλον το οποίο θα σας ακολουθεί, αλλά και με όρους επιστημονικότητας στην πορεία της ζωής σας, ή δεν πήγαινε καν το μυαλό σας αυτό? Τότε δεν πήγαινε το μυαλό μου, για να σας πω την αλήθεια, αλλά αισθανόμουν πάρα πολύ άνετα στο φυσικό περιβάλλον. Δηλαδή ένιωθα μια ευεξία, μια χαρά. Και αυτή η ευτυχία, πώς να το πω έτσι, με ακολούθησε μετά και στην πορεία. Οπότε θέλατε να τη διατηρήσετε. Γενικώς είμαι λάτρης της φύσης, των τοπίων, του φυσικού περιβάλλοντος, του ουρανού, των δειλινών. Μ' αρέσει πάρα πολύ η φύση. Οπότε τότε σαν μικρό παιδάκι δεν ήξερα καν τι σημαίνει δασολογία, τι σημαίνει αυτή η επιστήμη, δεν ήξερα. Τι αγαπούσατε όμως ως παιδί, ας πούμε όταν σας ρωτούσαν τι θα γίνετε όταν μεγαλώσετε, τι απαντούσατε? Πάντα απαντούσα ότι ήθελα να ασχοληθώ με τις βιολογικές επιστήμες. Δηλαδή πάντα η κλίση μου ήταν προς τη βιολογία, προς τον άνθρωπο, προς τα ζώα, προς τους οργανισμούς γενικά. Άρα λοιπόν ίσως και γιατρός δηλαδή. Ναι, ίσως και γιατρός, αλλά δεν επέλεξα όταν έκανα το μηχανογραφικό μου την ιατρική, για να σας είμαι ειλικρινής. Επέλεξα κλάδους οι οποίοι ήταν ίσως και λίγο πιο εφαρμοσμένοι με τη βιολογία, με το χημικό, με τη γεωπονία, δηλαδή και είχαν και ένα θέμα περισσότερο με τη φύση και την εφαρμογή της επιστήμης στη φύση. Τα χρόνια στο σχολείο πώς σας θυμάστε? Μια επιμελή, μια λοιπόν, διαβαστερή μαθήτρια? Θα σας πω. Καταρχάς είχα τη μεγάλη τύχη να είμαι στο δημοτικό, στο πειραματικό σχολείο του Αριστοτελείου. Ένα απαιτητικό σχολικό περιβάλλον, υψηλές προσδοκίες, πειθαρχία, ανταγωνισμός, αλλά και η πρώτη ουσιαστική επαφή με τη γνώση ως τρόπο ζωής. Η Παρασκευή Αλυζώτη θυμάται τα χρόνια στο πειραματικό σχολείο του Αριστοτελείου, χρόνια που όπως φαίνεται διαμόρφωσαν όχι μόνο τη μαθήτρια, αλλά και το χαρακτήρα της επιστήμονα που θα ακολουθούσε. Η πρωτοβουλία της μαμάς μου που έκανε την αίτηση και με πολλές προσευχές δικές της προς τον Πανάγαθο, τελικά στην κλήρωση βγήκε το όνομά μου. Πήγα στο πειραματικό. Η αλήθεια είναι ότι επειδή ήμουν από τα μικρότερα παιδιά της τάξης, ζορίστηκα πολύ για να τα βγάλω πέρα, γιατί ήταν ιδιαίτερα απαιτητικό σχολείο με πολλές έτσι προδιαγραφές. Αλλά με μεγάλους και σπουδαίους δασκάλους, βλέπετε Χρήστος Τσολάκης. Βεβαίως, και αυτό θέλω να πω, βεβαίως, και εγώ δεν θα ξεχάσω την δασκάλα μου που είχα στο πειραματικό, την κυρία Κούλα Πανίδου, η οποία πραγματικά μας έμαθε να οργανωνόμαστε από πολύ μικρά, να είμαστε πολύ πειθαρχημένοι, να βάζουμε πρόγραμμα στη ζωή μας. Θυμάμαι για παράδειγμα ότι έπαιρνε τηλέφωνο τις μητέρες δειγματοληπτικά στα σπίτια στις 6 ώρα το απόγευμα να δει αν τα παιδιά τελειώσαν τις δουλειές που είχαν να κάνουν για το σχολείο, τα μαθήματά τους και αν είχαν χρόνο να παίξουν. Δηλαδή, πολλοί δάσκαλοι το κάναν τότε αυτό. Ήταν πολύ ενδιαφέρον. Ήταν πολύ σημαντικό. Ήθελαν δηλαδή να διασφαλίσουν ότι πέρα από το σχολείο και τα μαθήματα είχαμε και χρόνο για να αναπτύξουμε και την ψυχή μας σε άλλα πράγματα και να γεμίσουμε έτσι με δραστηριότητες και εικόνες. Αλλά γενικά εκείνα τα χρόνια ήταν εξαιρετικά. Μπήκαν τρελές βάσεις όσον αφορά το θέμα της μόρφωσης έτσι, στη ζωή μου, οι οποίες απέδωσαν στην πορεία μετά. Οπότε είμαι εξαιρετικά ευγνώμων για αυτή τη διαδρομή. Αγαπούσε τη βιολογία και τη χημεία, όμως η επιλογή της δασολογίας δεν ήταν η προφανής διαδρομή για μια νέα γυναίκα εκείνης της εποχής. Πώς μπήκε στο πανεπιστήμιο, γιατί επέλεξε ένα επιστημονικό χώρο που οι περισσότεροι τότε αγνοούσαν, και πώς μια φοιτήτρια της Θεσσαλονίκης άρχισε σιγά σιγά να βλέπει το δάσος όχι μόνο ως τοπίο,
αλλά ως ζωντανό οργανισμό. Στο σχολείο τα μαθήματα στα οποία είχα ιδιαίτερη έφεση, κλίση και αγαπούσα πάρα πολύ, το μάθημα της βιολογίας και το μάθημα της χημείας. Αυτά τα δύο μαθήματα ήταν αυτά που με εντριγκάριζαν περισσότερο. Σε όλα ήμουνα καλή, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά αυτά τα δύο τα αγαπούσα εξαιρετικά. Γιατί και στα φιλολογικά ήμουνα πολύ καλή επίσης. Όταν λοιπόν μπήκα στη δασολογία, δεν σας κρύβω ότι δεν ήξερα που μπαίνω. Δηλαδή μπήκα σε μια σχολή, γιατί περνούσα και σε άλλες σχολές, αλλά το μηχανογραφικό ήταν η πρώτη φορά τότε θυμάμαι που κάναμε μηχανογραφικά με τις πανελλαδικές. Δεν ξέραμε καν τι να συμπληρώσουμε και πώς να συμπληρώσουμε, οπότε περισσότεροι τα βάλαμε όλα στην τύχη. Εν πάση περιπτώσει, έπεσα στη δασολογία, μπήκα μέσα σαν πρωτοετής φοιτήτρια και όταν κάθισα στο αμφιθέατρο με τον αείμνηστο καθηγητή τον Τζέκο του βιολογικού, ο οποίος μας δίδαξε την βοτανική των φυτών. Θυμάμαι τότε η μητέρα μου είχε κάνει μια συζήτηση και μου είχε πει: μήπως θέλεις να ξαναδώσεις εξετάσεις, να πας σε κάποια άλλη σχολή κτλ. Και της είπα ότι όχι, εγώ δεν φεύγω από εδώ, διότι εδώ είναι σαν να είμαι γιατρός για τους οργανισμούς, για τα φυτά και τα ζώα. Δεν πρόκειται να φύγω από αυτή τη σχολή, εμένα μου αρέσει και θα μείνω εδώ. Σωστό. Οπότε λοιπόν ο καθηγητής ο αείμνηστος ο Τσέκος ήταν αυτός ο οποίος έκανε το κλικ μέσα μου από μια σχολή που δεν την ήξερα καθόλου, να γυρίσει ουσιαστικά ο διακόπτης και να πω ότι εγώ θα μείνω εδώ γιατί αυτό μου αρέσει να κάνω. Και στην πορεία βέβαια το πρόγραμμα σπουδών της σχολής ήταν εξαιρετικό, γιατί το τμήμα ουσιαστικά δίνει πάρα πολλές γνώσεις για πάρα πολλά γνωστικά αντικείμενα, πολύ ευρύ το πλαίσιο του τμήματος για τεχνολογικά, για βιολογικά μαθήματα κτλ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είχα και έναν εξαιρετικό καθηγητή, τον καθηγητή τον αείμνηστο τον Πανέτζο, ο οποίος ήταν δασογενετιστής, από την Αμερική σπουδαγμένος, και πραγματικά ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε πολύ μεγάλη έφεση στη διδασκαλία. Οπότε ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος όταν έμπαινε στο αμφιθέατρο δεν μπορούσε παρά να κρέμεσαι από τα χείλη του. Ήμουνα λοιπόν φανατική, πώς να πω, στο ακροατήριο των φοιτητών που τον παρακολουθούσαν. Αποφάσισα να κάνω διατριβή πτυχιακή μαζί του, διπλωματική εργασία. Πραγματικά, μάλιστα στις προόδους, θυμάμαι, με είχε καλέσει και μου είχε πει ότι θέλω να σε γνωρίσω, γιατί είσαι μόνο που έχει πάρει straight tennis όλες τις προόδους. Οπότε πραγματικά αυτό με εξητάριζε πάρα πολύ και η επιστήμη ίδια μου άρεσε πάρα πολύ. Άρα λοιπόν, από όλο το φάσμα των μαθημάτων στο οποίο εκτέθηκα μέσα στη σχολή, αποφάσισα να κάνω την διπλωματική μου στο συγκεκριμένο αντικείμενο, γιατί πραγματικά ήταν και ο άνθρωπος και ο δάσκαλος ο οποίος με ενέπνευσε στο να ασχοληθώ με αυτό. Και θελήσατε να φύγετε στο εξωτερικό? Στο εξωτερικό, να σας πω την αλήθεια, θέλησα να φύγω, αλλά επειδή παντρεύτηκα πάρα πολύ νωρίς, σε ηλικία μόλις 23 χρονών, λοιπόν, απέκτησα το πρώτο μου παιδί επίσης πολύ νωρίς και μπήκα στη διαδικασία του να δημιουργήσω οικογένεια. Ενώ λοιπόν είχα ξεκινήσει στο να κάνουμε GRE για να φύγουμε στην Αμερική μαζί με τον άντρα μου κτλ. Μετά έπεσε η οικογένεια στη μέση, οπότε στην ουσία αυτά τα πράγματα ανεστάλησαν. Το όνειρο της Αμερικής υπήρχε από νωρίς. Δεν πραγματοποιήθηκε αμέσως, όμως επέστρεψε αργότερα, πιο ώριμο και πιο συγκεκριμένο. Η Βόρεια Καρολίνα αποτέλεσε ένα καθοριστικό σταθμό, ένα διαφορετικό ακαδημαϊκό κόσμο, μια άλλη νοοτροπία, μια νέα σχέση με την έρευνα και την επιστήμη. Τι βρήκε εκεί και τι πήρε μαζί της επιστρέφοντας στην Ελλάδα? Πήγα στη North Carolina, στη Βόρεια Καρολίνα των ΗΠΑ, σε ένα πολύ αξιόλογο πανεπιστήμιο όσον αφορά τον κλάδο μου. Είναι το North Carolina State University, ένα πολιτιακό πανεπιστήμιο, και εκεί πραγματικά έτσι εκπλήρωσα αυτό μου το όνειρο, γιατί ήταν πραγματική μου επιθυμία στο να φύγω στην Αμερική, στο να μπορέσω να μπω πολύ πιο βαθιά στα θέματα της επιστήμης που αγαπούσα και με ενδιέφερε τόσο πολύ. Και ειλικρινά, αρρωγοί βέβαια και συμπαραστάτες, αυτά στάθηκαν ο σύζυγός μου, τα παιδιά μου που τότε είχαν μεγαλώσει αρκετά, και οι γονείς μου βέβαια που πάντα στήριζαν από πίσω όλες μου τις προσπάθειες για να φτάσω εδώ που έφτασα. Ήταν το περιβάλλον όπως το περιμένατε? Ήταν καλύτερο από ό,τι το περίμενα. Εκεί πραγματικά ένιωσα ότι βρέθηκα σε ένα περιβάλλον που πολύ γρήγορα είπα εμείς και ένιωσα ότι είμαι μέσα στο σύνολο. Δηλαδή, εδώ δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα, δεν εντάσσεσαι τόσο εύκολα, ίσως γιατί υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες μέσα στο χώρο. Αλλά εκεί τα πράγματα ήταν εντελώς διαφορετικά. Δηλαδή, ένιωσα τον εαυτό μου κομμάτι του συνόλου πολύ νωρίς. Οι πάντες με αγκάλιασαν. Περίσχυε το εμείς. Μπράβο. Οι πάντες με αγκάλιασαν με το που πήγα. Αυτομάτως μου ανοίξαν όλες οι πόρτες, με ρωτήσαν τι ήθελα για να κάνω τη δουλειά μου. Δεν μου στερήθηκε τίποτε.
Μου δόθηκαν ευκαιρίες να συμμετέχω σε συνέδρια με καλυμμένα τα έξοδα, με προβολής, σε συμμετοχές, με δικές μου εργασίες κτλ. Με ενέπλεξαν σε όλη την έρευνα την οποία είχαν, το οποίο σημαίνει ότι εγώ εκτέθηκα σε πάρα πολύ μεγάλο εύρος δραστηριοτήτων που είχε το συγκεκριμένο πανεπιστήμιο. Και επίσης παρακολούθησα και πάρα πολλά μαθήματα. Έτσι. Οπότε ουσιαστικά πήρα γνώσεις από ανθρώπους οι οποίοι είναι στο διεθνές στερέωμα της επιστήμης για τον κλάδο μου. Μπήκατε στον πειρασμό να σκεφτείτε να μείνετε? Ναι, βέβαια. Δεν το κρύβω. Και πώς το αποθήσατε αυτό? Θα σας πω, οι προτάσεις ήταν αρκετές και δηλαστικές, θα έλεγα. Και οι απολαβές ήταν πάρα πολύ υψηλές σε σχέση με αυτά που υπήρχαν τότε στην Ελλάδα. Αυτό το οποίο με έκανε να γυρίσω πίσω ήταν καταρχάς η αγάπη μου για την πατρίδα μου. Δηλαδή, να σας πω το εξής. Εκεί που έμενα, έπρεπε να έχω κάτι να μου θυμίζει η Ελλάδα. Και ξέρετε, αυτό που μου θύμιζε την Ελλάδα ήταν ορισμένες κασέτες που είχα πάρει από εδώ με μουσική, εντάξει, και η φέτα, την οποία φέτα έβρισκα από την εκκλησία. Λοιπόν, οπότε μου έλειπε η πατρίδα μου πολύ και βεβαίως εδώ είχα την οικογένειά μου. Είχα τα παιδιά μου, είχα τους γονείς μου και ήθελα, εν πάση περιπτώσει, να συμβάλλω στο να φέρω και τη χώρα μου πολύ κοντά σε αυτά που εγώ είδα ότι υπάρχουν έξω. Δηλαδή, δεν αντιμετώπισα το θέμα στο πώς θα τακτοποιήσω τον εαυτό μου. Περισσότερο ήθελα να γυρίσω πίσω, να φέρω πίσω πράγματα και να προσπαθήσω, όταν θα το επέτρεπαν οι θέσεις μου και οι δυνάμεις μου, να οθήσω τα πράγματα προς την κατεύθυνση που έβλεπα ότι έπρεπε να πάνε. Μετά την εμπειρία στο εξωτερικό, η επιστροφή στην Ελλάδα δεν ήταν απλώς μια προσωπική επιλογή. Ήταν η αρχή μιας μακράς ακαδημαϊκής διαδρομής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Μιας πορείας που συνδέθηκε με την έρευνα, τη διδασκαλία, τη διοίκηση, αλλά και με τη διαρκή αγωνία για το μέλλον των δασών και του φυσικού περιβάλλοντος. Επιστρέφετε λοιπόν εδώ στην Ελλάδα, έχοντας ήδη αποφασίσει, φαντάζομαι, να ασχοληθείτε με την επιστήμη αυτή, πιο διεξοδικότερα, στη βάση του να υπηρετήσετε την επιστήμη. Αυτό ήταν ένας εύκολος δρόμος? Όχι, δεν είναι εύκολος δρόμος. Είναι ένας δρόμος ο οποίος απαιτεί πάρα πολλές θυσίες, απαιτεί πολύ μεγάλη στοχοπροσήλωση και χρειάζεται πολύ μεγάλη πειθαρχία. Ιδίως όταν είσαι σύζυγος και μητέρα 2 παιδιών, αυτό σημαίνει πολλαπλάσιο κόπο για να είσαι σωστή σε όλα. Επομένως, η στοχοπροσήλωσή σου πρέπει να είναι όχι 100%, 1000%. Το ένα σκέλος είναι αυτό και η μία παράμετρος. Η άλλη παράμετρος έχει να κάνει με το εμείς, στο οποίο εσείς προηγουμένως αναφερθήκατε ως κυριαρχούσα τάση στην Αμερική, στα πανεπιστήμια. Στην Ελλάδα όμως δεν ισχύει το ίδιο. Όχι. Το εμείς δεν υπάρχει. Υπάρχει το απόλυτο εγώ. Και ο καθένας φροντίζει για τον εαυτό του. Και αν μπορεί να πολεμήσει και τον άλλον με σκοπό... μπορεί και να το κάνει. Ναι, θα το κάνει. Και το ξέρουμε αυτό και ειδικότερα εκείνα τα χρόνια ήταν ακόμη πιο σκληρά τα πράγματα από ό,τι είναι και τώρα. Και τώρα δεν διαφοροποιούνται, απλώς έχουν αλλάξει μέθοδοι. Όμως αυτός ο αγώνας που δώσατε για να μπείτε στο πανεπιστήμιο, πώς επίπονος ήταν? Ήταν αρκετά επίπονος, η αλήθεια είναι. Δεν θέλω βέβαια να παραγνωρίσω το γεγονός ότι υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι με στήριξαν. Πάντα υπάρχουν. Αντιλήφθηκαν την προσπάθειά μου, με στήριξαν πολύ, έτσι με βοήθησαν και υπήρξαν στιγμές που ώρες λυγίζεις. Δηλαδή λες ότι τι κάνω εγώ τώρα εδώ, γιατί καταπονώ τον εαυτό μου. Αλλά ξέρετε, το drive, ουσιαστικά το κίνητρο είναι ότι ο στόχος σου είναι και το πάθος σου, είναι και το χόμπι σου. Οπότε όταν αυτό με το οποίο ασχολείσαι είναι κάτι το οποίο σε γεμίζει την ψυχή σου, δεν το εγκαταλείπεις εύκολα. Και ουσιαστικά αυτό είναι που με κράτησε, παρά τις δυσκολίες. Δηλαδή το γεγονός ότι η δουλειά μου είναι παράλληλα το χόμπι μου, είναι η αγάπη μου, είναι το πάθος μου. Πώς μπορεί η γενετική να καθορίσει την αντοχή ενός δέντρου, την επιβίωση ενός δάσους ή ακόμη και τη σχέση μας με την κλιματική αλλαγή? Για την Παρασκευή Αλυζώτη δεν πρόκειται απλώς για ένα επιστημονικό αντικείμενο. Είναι ένα προσωπικό πάθος, μια προσπάθεια να κατανοήσει πως η φύση προσαρμόζεται, αντέχει και επιβιώνει και ίσως τελικά μέσα από τα δάση να κατανοήσει καλύτερα και τον ίδιο τον άνθρωπο. Αυτό με το οποίο ασχολούμαστε είναι ουσιαστικά να καταγράψουμε τι ποικιλότητα έχουν οι οργανισμοί μεταξύ τους στα δασικά οικοσυστήματα και κυρίως στα δασικά δέντρα. Όπως λοιπόν ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός από έναν άλλον, έτσι και το κάθε δέντρο είναι διαφορετικό από ένα διπλανό του. Γι' αυτό το λόγο βλέπουμε ουσιαστικά και όταν έχουμε στρες, όταν έχουμε καταπονήσεις, για παράδειγμα όταν έχουμε ψηλές θερμοκρασίες, ξηρασίες, κάποια δέντρα ξεραίνονται, κάποια άλλα δεν ξεραίνονται, κάποια ευδοκιμούν. Ακριβώς γιατί είναι διαφορετικοί οργανισμοί.
Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν προσπαθούμε να δούμε ποια είναι αυτή η ποικιλία που υπάρχει στους οργανισμούς οποιοδήποτε είδους μέσα σε ένα δάσος, για συγκεκριμένα είδη και για τα περισσότερα είδη βέβαια, και πώς αυτήν εμείς την ποικιλότητα που υπάρχει μεταξύ των οργανισμών αυτών, των ατόμων, μπορούμε να την αξιοποιήσουμε και να την εκμεταλλευτούμε. Με ποια έννοια? Στο να διατηρήσουμε τα δασικά μας οικοσυστήματα ανέπαφα, και από την άλλη μεριά κάποια από αυτά τα άτομα τα οποία είναι πάρα πολύ υπερέχοντα σε παραγωγικότητα, σε καρπούς, σε ποικιλία καρπών, σε γεύση καρπών, καστανιές, καρυδίες κτλ. Πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε έτσι ώστε ο άνθρωπος να τα φυτεύσει κάπου σε επιχειρησιακές φυτίες και να παίρνει μεγαλύτερη πρόσοδο. Ναι. Τα ελληνικά δάση σήμερα πώς θα τα χαρακτηρίζατε, ευάλωτα ή όχι? Θα σας πω, τα ελληνικά δάση σήμερα χαρακτηρίζονται από εξαιρετικά πολύ μεγάλη ποικιλότητα καταρχάς. Είμαστε δηλαδή μια χώρα που είναι ευλογημένη από το Θεό και από την παλαιοϊστορία θα έλεγα, γιατί η χώρα μας βρίσκεται στο σταυροδρόμι 3 υπήρων. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν, όταν είχαμε τους παγετώνες κατά την αρχαία εποχή, είχαμε κάθοδο των ειδών της Βόρειας Ευρώπης προς τον Νότο και η χώρα μας αποτέλεσε καταφύγιο. Άρα λοιπόν μεγάλο πλήθος ειδών συσσωρεύτηκε στην Ελλάδα, η οποία υπήρξε καταφύγιο ειδών κατά τη διάρκεια των παγετών. Αυτά λοιπόν τα είδη και μείναν στη χώρα, αλλά και υβρίδησαν, διασταυρώθηκαν δηλαδή με είδη που βρήκανε εδώ, στον ελλαδικό χώρο. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι έχουμε μία έκρηξη ποικιλότητα στα ελληνικά οικοσυστήματα. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν η Ελλάδα αποτελεί θερμό σημείο βιοποικιλότητας, αναγνωρίζεται παγκοσμίως αυτό το πράγμα, και βεβαίως και το μεγαλύτερο κομμάτι της χερσαίας έκτασης της χώρας είναι προστατευόμενες περιοχές, όπως ξέρετε. Αυτό λοιπόν δεν γίνεται τυχαία, γίνεται γιατί υπάρχει αυτή η ποικιλότητα σε όλα τα οικοσυστήματα, η βιοποικιλότητα γενικότερα, και η χώρα βέβαια έχει και την ευθύνη να τη διατηρήσει αυτή τη βιοποικιλότητα. Αναφορικά τώρα με την ανθεκτικότητα των ελληνικών οικοσυστημάτων, θεωρώ ότι αυτά βρίσκονται ορισμένα από αυτά σε κατάσταση ευαίσθητη, διότι έχουμε πολύ έντονες καταπονήσεις την τελευταία εποχή, δηλαδή με ξηροθερμικές συνθήκες κτλ. Που καταπονούνται τα οικοσυστήματα έντονα, και όταν βέβαια και το υπέδαφος είναι σχετικά φτωχό, εκεί έχουμε ακόμα μεγαλύτερη καταπώνηση. Από την άλλη μεριά βέβαια η ποικιλότητα αυτή μεγάλη είναι εκείνη η οποία μας σώζει μέχρι σήμερα, διότι υπάρχουν για παράδειγμα γενετικά υλικά ή για παράδειγμα πληθυσμοί, όπως και παράδειγμα στον πύργο, η Χαλέπιος πεύκη που έχουμε στον πύργο, αυτοί που έχουμε λέξει στη Καλκιδική, το ίδιο πεύκο είναι, ή στη Βόρεια Εύβοια, έχει φυτευτεί σε συνθήκες ερήμου στο Ισραήλ, στην έρημο Νέγεφ. Έχει αποδειχθεί λοιπόν ότι το συγκεκριμένο υλικό, το γενετικό υλικό, φύεται σε συνθήκες οριακές, ερημικές, που σημαίνει ότι ό,τι και να συμβεί στην Ελλάδα από άποψη ξεροθερμικότητας, αυτό το πράγμα μπορεί να επιβιώσει. Άρα λοιπόν, το να γίνουμε έρημος. Μιλάμε για ανθεκτικότητα. Προσωπικά εγώ το αποκλείω. Ναι, έχει δηλαδή τέτοιους μορφολογικούς μηχανισμούς και ανατομικούς και φυσιολογικούς μηχανισμούς που ουσιαστικά διασφαλίζει την επιβίωση και την αναπαραγωγή του. Το οποίο είναι εξαιρετικά πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν, επίσης έχουμε είδη τα οποία έχουν εξαιρετικά πολύ μεγάλες ανθεκτικότητες λόγω καταπώνησης προηγούμενης, από την παλαιοϊστορία ακόμα. Άρα λοιπόν το μεγάλο πλεονέκτημα της Ελλάδος είναι ότι τα περισσότερα δάση μας δεν είναι φυτεμένα από τον άνθρωπο. Είναι φυσικά, είναι αρχαίγωνα. Και μέσω όλων των χρόνων και όλων των καταπονήσεων που υπέστησαν, ουσιαστικά και των επιλογών που έχουν γίνει για τα άτομα που αντέξαν και ζήσαν και επιβιώσαν και συνέχισαν, έχουμε μια ποικιλότητα η οποία είναι, πώς να πω, εξασκημένη στο να αντέχει σε τέτοιες καταπονήσεις. Αυτό όμως οι Έλληνες γενικά πρέπει να το προσέξουμε πάρα πολύ, και κυρίως πρέπει να το προσέξει πάρα πολύ η πολιτεία. Διότι δεν το προσέχει. Δεν το προσέχει, βεβαίως δεν το προσέχει, διότι όταν έχουμε δασικές πυρκαγιές οι οποίες ουσιαστικά τα κατακαίνουν οικοσυστήματα, των οποίων τα είδη δεν αναγεννώνται μετά τις πυρκαγιές, γιατί έχουμε και τέτοια είδη, αλλά όταν έχουμε ελάττες, όταν έχουμε οξιές, όταν έχουμε μαύρη πεύκη, όταν έχουμε δασική πεύκη, αυτά δεν αναγεννώνται τα είδη μετά την πυρκαγιά. Το χάνουμε αυτό το υλικό όλο, χωρίς να υπάρχει δυνατότητα επαναφοράς τους. Και γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα επαναφοράς τους? Και εδώ θεωρώ ότι είναι ευθύνη της πολιτείας και θα πρέπει να ληφθούν κάποια μέτρα γι' αυτό, διότι θα έπρεπε, κατά την ταπεινή μου γνώμη, που συμβαίνει και σε άλλες χώρες οι οποίες δεν έχουν αυτό το επίπεδο βιοποικιλότητας που έχει η Ελλάδα και επικιλότητας στα δασικά οικοσυστήματα, έχουν τράπεζες προστασίας γενετικού υλικού, που σημαίνει ότι έχουν σπόρο ικανό, ούτως ώστε όταν συμβεί ένα ατύχημα, μια φυσική καταστροφή σε ένα φυσικό οικοσύστημα, να έχουν από το ίδιο το οικοσύστημα σπόρο για να μπορέσουν να το πάνε εκεί και να το αναγεννήσουν τεχνητά. Στην Ελλάδα δεν να έχουμε. Το αναδασώσουν. Δεν έχουμε, όχι. Δεν έχουμε ούτε μία τράπεζα. Έχουμε την Κεντρική Αποθήκη Σπόρων του Υπουργείου Περιβάλλοντος,
Γίνεται μια προσπάθεια εξαιρετική από τους συναδέλφους εκεί, όσο μπορούν οι άνθρωποι βέβαια. Πού βρίσκεται, αλλά πού εδρεύει είναι αυτή στην η Αθήνα, αποθήκη? στην Αμυγδαλέζα. Λοιπόν, είναι υπό την εποπτεία του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Γίνεται μια προσπάθεια εκεί. Υπάρχει κάποιο υλικό για συγκεκριμένα είδη και συγκεκριμένους πληθυσμούς, αλλά όμως οι ανάγκες είναι πολύ μεγαλύτερες, γιατί έχουμε είδη που είναι ενδυμικά, δηλαδή φύγονται μόνο στη χώρα μας. Έχουμε πληθυσμούς οι οποίοι είναι εξαιρετικά μεγάλες σημασίας, που είναι οριακοί, οκραίοι πληθυσμοί με ειδικές ανθεκτικότητες, όπως σας έλεγα πριν, για παθογόνα, για μύκητες, για έντομα κτλ. Έχουν ανθεκτικότητες ειδικές. Αυτό το υλικό πρέπει να προστατευτεί με κάποιο τρόπο. Να καταλάβω λίγο κάτι. Ναι. Κάθε φορά που έχουμε μια πολύ μεγάλη πυρκαγιά, όπως αυτές που είδαμε στον Εύρο, στην Ηλία, ναι, βεβαίως. Τότε ανοίγει τις πόρτες της η τράπεζα να βγουν αυτοί οι σπόροι έξω και να επαναφυτευθούν στο πλαίσιο ενός προγράμματος ή όχι? Όταν έχει γενετικό υλικό από τις συγκεκριμένες περιοχές, ναι. Για παράδειγμα, αυτό στην Εύβοια έγινε σε ένα ποσοστό. Δηλαδή, είχε η τράπεζα αυτή τη στιγμή, η κεντρική αποθήκη σπόρων, είχε σπόρο ελάντης και σπόρο μαυριπέσχης από την Εύβοια. Οπότε προσπάθησαν να παράξουν φυτά και να γίνουν κάποιες αναδραστώσεις και όντως γίνανε σε μια έκταση. Αλλά αυτό είναι θέμα εάν έχουν από όλες τις περιοχές. Από πότε άρχισε αυτή η τράπεζα να συγκεντρώνει σπόρους? Έχει τουλάχιστον, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς τον χρόνο, από τον χρόνο από τον οποίο ξεκίνησε, αλλά τουλάχιστον περίμενα 15-20 χρόνια είναι σίγουρα. Είναι πάρα πολύ μικρός ο χρόνος. Ναι. Θα περίμενε κανείς να πείτε έναν αριθμό της τάξης των 80 χρόνων. Δεν είναι τόσο πολύ. Θα σας πω, παρότι οφείλω να ομολογήσω ότι, ξέρετε, αυτή είναι η μεγάλη αντίφαση που υπάρχει στην Ελλάδα. Η Ελλάδα λοιπόν σε ευρωπαϊκό επίπεδο, και να μην πω σε διεθνές επίπεδο, είναι από τις πρώτες χώρες που αντιλήφθηκε τη σημασία των δασών και τη σημασία των δασικών οικοσυστημάτων. Δηλαδή από πάρα πολύ νωρίς, το 1930 περίπου και πιο μπροστά, έχουμε τη δημιουργία των πρώτων εθνικών δρυμών. Που πρώτος ήταν ο Όλυμπος και δεύτερος ο Παρνασσός. Οπότε στην ουσία η προστασία των δασών είναι πολύ νωρίς μέσα στο πλαίσιο ακριβώς το αξιακό σύστημα. Και επίσης ως χώρα, η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα η οποία έχει αμιγώς επιστημονικό ορισμό για το τι είναι δάσος και είναι δασικό οικοσύστημα σε σχέση με όλες τις υπόλοιπες χώρες. Δηλαδή, είμαστε η μόνη χώρα που στο Σύνταγμα, με επιστημονική ορολογία δασολογική, καθορίζεται τι είναι ένα δασικό οικοσύστημα. Δεν υπάρχει πουθενά όλο στον κόσμο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτό που απουσιάζει όμως, επιτρέψτε μου, είναι η κουλτούρα της καλλιέργειας της σχέσης των Ελλήνων με το δάσος. Ναι, σε αυτό έχετε δίκιο. Δεν υπάρχει σχέση. Δηλαδή, η λέξη δάσος δεν νιώθω ότι είναι επίκαιρη τα τελευταία 50 χρόνια που θυμάμαι εγώ τον εαυτό μου, παρά μόνο σε προσωπικό επίπεδο της προσωπικής καλλιέργειας του καθενός, όχι στο πλαίσιο της ευαισθησίας για το περιβάλλον ή της προστασίας του, αλλά της αγάπης για τη φύση, η οποία εκδηλώνεται σε κάθε άνθρωπο αφού ζει σε ένα ευλογημένο τόπο όπως είναι αυτός ο δικός μας. Το δάσος λοιπόν δεν τα ακούω. Όπως δεν ακούω καθόλου και τα της δικής σας επιστήμης. Δεν βλέπουμε δασολόγους στην τηλεόραση. Τους βλέπουμε μόνο όταν υπάρχουν πυρκαγιές. Δεν θα τους φιλοξενήσει ποτέ κανένας. Και ούτε. Σωστό κι αυτό. Γιατί και τότε, όταν βγαίνουν, αυτά που λένε ενοχλούν συνήθως. Πιθανώς. Ναι. Άρα λοιπόν, εδώ, τι ακριβώς έχει συμβεί? Ακούστε να δείτε, το θέμα της αποσύνδεσης του κόσμου από τη φύση δεν θα το βάλω γενικά, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που είναι φυσιολάτρες, υπάρχουν πολλές οργανώσεις, φιλοπεριβαλλοντικές κτλ. Υπάρχει μεγάλη δραστηριότητα και μάλιστα μεγάλη κινητοποίηση. Όταν πλήττονται τα δάση, όταν έχουμε τώρα τα θέματα της καταστραφόμενης ανεμογεννήτριας με τα φωτοβολταϊκά κτλ. Υπάρχουν τοπικές οργανώσεις, μη κυβερνητικές οργανώσεις κτλ. Αλλά σε κεντρικό επίπεδο. Όχι, σε κεντρικό επίπεδο όχι, δεν υπάρχει. Νομίζω ότι έχει αποξενωθεί και ο κόσμος λόγω της αστιφιλίας. Τα χωριά έχουν αποξενωθεί από το φυσικό περιβάλλον ουσιαστικά, γιατί στο παρελθόν, αν θυμάστε, σε κάθε χωριό οι αρχές ήταν ο δάσκαλος, ο παπάς και ο δασοφύλακας. Και ο δασοφύλακας, βεβαίως. Και αυτό που θέλω να υπενθυμίσω είναι ότι κατά το παρελθόν η δασική υπηρεσία έπαιξε εξαιρετικά σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη της υπαίθρου και των ορεινών περιοχών. Πολύ σωστό. Διότι μέσω των έργων που έγιναν τόσο σε ορεινά υδρονομικά, σε ορεινά φράγματα, σε διευθετήσεις ορεινών υδάτων, αλλά και στην καλλιέργεια του δάσους, απασχολούσαν πολύ μεγάλο μέρος των τοπικών κοινωνιών. Και βεβαίως οι τοπικές κοινωνίες είδαν και τις ωφέλειες, διότι δεν πλημμύριζαν πια, διότι δεν χανόταν τα σπίτια τους, διότι δεν είχαν κατολιστήσεις, διότι μπορούσαν να δουλεύουν, να αναπαράγουν, να ξυλεύουν. Έτσι. Άρα λοιπόν υπήρχε μια άνθηση στο φυσικό περιβάλλον. Προς τι αυτό το μίσος, αλλά να μην πω μίσος, η αδιαφορία της πολιτείας προς αυτούς τους θεσμούς?
οι οποίοι ήταν τόσο επίκαιροι στη ζωή του Έλληνα. Όντως ήταν επίκαιροι. Τη δεκαετία του 70, του 60, του 80. Μέχρι και το 80 θέλετε. Ναι. Από εκεί και μετά έχουμε πάρα πολλά χρόνια που η δασική υπηρεσία δεν στελεχωνόταν ποτέ. Είναι τραγικά υποστελεχωμένοι. Τώρα τελευταία έχουν προσλάβει 130 άτομα από το Υπουργείο και νομίζω ότι προγραμματίζουν κάποιες άλλες προσλήψεις. Όμως, σε σχέση με τις ανάγκες, νομίζω ότι χρειάζονται πολύ πιο γενναίες αποφάσεις να ληφθούν για να μπορέσει αυτή η υπηρεσία, η οποία έχει προσφέρει πάρα πολλά πράγματα στη χώρα και στην εθνική οικονομία, αλλά και στην προστασία αυτού του φυσικού περιβάλλοντος, που είναι ο πιο πολύτιμος εθνικός μας πόρος, θέλω να σας πω. Χρειάζεται πολύ μεγαλύτερη στελέχωση. Και εδώ θα κάνω μια μικρή παρένθεση για να σας πω ότι πολλές φορές όταν μιλάμε για βιοποικιλότητα, για γονίδια, θεωρούμε ότι αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν μας αφορούν. Ξέρετε όμως, υπάρχει ο Ευρωπαϊκός Κανονισμός, ο οποίος έχει να κάνει με την διαμερισμό των ωφελιών από τη χρήση των γενετικών πόρων. Αυτός λοιπόν ο κανονισμός ισχύει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Θα έπρεπε να έχουν περάσει κανονιστικές διατάξεις και εφαρμοστικές διατάξεις από την Ελλάδα. Η χώρα έχει εγκρίνει το πρωτόκολλο της Ναγκόγια για την προστασία της φύσης και του περιβάλλοντος και των γενετικών πόρων. Έχει βγει σε ΦΕΚ αυτό το πράγμα, όμως δεν υπάρχουν οι κανονισμοί που προβλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση και θα έπρεπε να πάρει η χώρα όσον αφορά την προστασία των γενετικών πόρων, το ποιος παίρνει γενετικό υλικό από τη χώρα, πώς το χρησιμοποιεί και αν το χρησιμοποιεί για εμπορικούς σκοπούς, αν δίνει πίσω τα ωφέλη που πρέπει να πάρει η χώρα από αυτό, γιατί αυτό αποτελεί ιδιοκτησία του ελληνικού λαού. Άρα λοιπόν μπορούν να έρθουν από οπουδήποτε να συλλέξουν γενετικό υλικό, να συλλέξουν σπόρους, να το χρησιμοποιήσουν όπως συμβαίνει. Αν μπείτε μέσα στις ιστοσελίδες που πουλούν σπόρο, θα δείτε ότι πουλούνται και ενδυμικά είδη της χώρας. Έτσι. Λοιπόν, το ζητούμενο είναι πώς συλλέγονται, γιατί συλλέγονται. Τρομακτικό. Βεβαίως, αν υπάρχει ανταπόδοση του ωφέλους στη χώρα και αν δεν υπάρχει, γιατί δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν εμείς μιλάμε για τη φύση, όταν μιλάμε για τα δάση, όταν μιλάμε για το φυσικό περιβάλλον, μιλάμε στην ουσία για ένα πολύτιμο πόρο, την περιουσία του ελληνικού λαού. Αυτό που προσπαθούμε να διαφυλάξουμε. Και να ξέρετε το εξής, ότι επειδή βλέπουμε προϊούσα την κλιματική αλλαγή να μας αρρώνει σιγά σιγά, να ξέρετε ότι οι κεντρικές και βόρειες χώρες της Ευρώπης, αλλά και σε άλλα μέρη της γης, αλλά κυρίως της Ευρώπης, τα περισσότερα δάση είναι φυτεμένα. Δεν υπάρχουν δάση αυτόχθονα όπως υπάρχουν στην Ελλάδα. Επειδή λοιπόν εδώ το γενετικό υλικό που φύγεται εδώ, τα είδη που υπάρχουν, οι πληθυσμοί που υπάρχουν είναι προσαρμοσμένα σε συνθήκες δύσκολες, τις οποίες προβλέπουν ότι θα έχουν στο μέλλον. Το γενετικό υλικό της χώρας είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον για πολλούς και για πολλούς λόγους. Άρα λοιπόν έχουμε μια περιουσία η οποία, κατά την προσωπική μου άποψη, αυτή τη στιγμή εμπολής είναι απροστάτευτη. Άρα λοιπόν είναι έρημεο στις ορέξεις οποιοδήποτε. Θα πρέπει να τεθεί σε εφαρμογή ένα σχέδιο, όπως υπάρχει σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, όπου κατά βάση υπάρχει έλεγχος του γενετικού υλικού που φεύγει από τη χώρα και αν φεύγει από τη χώρα για τέτοιους σκοπούς θα πρέπει να υπογράφεται συμφωνία μεταξύ αυτού που το χρησιμοποιεί και της χώρας, για τον τρόπο που το χρησιμοποιεί και για τα ωφέλη που θα αποδίδει πίσω στη χώρα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν δεν υπάρχει τέτοια πρόσοδος. Και όταν μιλάμε για τα δάση, δεν μπορούμε να μιλάμε μόνο για την απόδοση ξυλίας. Δεν είναι η απόδοση ξυλίας μόνο. Έτσι. Είναι η αναψυχή, είναι το νερό, είναι το περιβάλλον, αλλά είναι και οι γενετικοί πόροι, τους οποίους εμείς οι ίδιοι την προστατεύουμε και ίσως να είμαστε και η μόνη χώρα που δεν τους προστατεύει ακόμα, να ξέρετε. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μένα. Δηλαδή αυτό είναι κόκκινο πανί.